Τα χειροποίητα κοσμήματα Μάριο Κωνσταντίνη απευθύνονται στη γυναίκα που θέλει να ξεχωρίζει με το δικό της διαφορετικό τρόπο. Τα ιδιαίτερα και ξεχωριστά κομμάτια της συλλογής Μάριο Κωνσταντίνη σχεδιάζονται από την Τζέννη Δημητρακοπούλου και είναι εμπνευσμένα από πολύτιμες στιγμές που γεννιούνται κοσμήματα γεμάτα αναμνήσεις. Είναι χειροποίητα από τον αρχικό σχεδιασμό και την κοπή έως το τελικό του σφινίρισμα. Το κεντρικό κατάστημα βρίσκεται στην οδό Ελευθερίου Βενιζέλου 61 στη Νεάπολη Θεσσαλονίκης, ενώ το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι 2310 61 07 08. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.mariokonstantini.gr. Οι δημιουργίες Μάριο Κωνσταντίνη διατίθενται επίσης σε επιλεγμένα καταστήματα σε ολόκληρη την Ελλάδα καθώς και στο εξωτερικό. So hard when